Φτάσαμε εδώ στο Πόρτο Λάγος, στη Μονή του Αγίου Νικολάου. Έχει αρκετό κόσμο, αν και Αύγουστος. Γίνεται ένας ψιλοχαμός. Εδώ πέρα ησυχάζω. Είναι το ησυχαστήριό μου. Έρχομαι και κάθομαι με τις ώρες, βλέποντας εδώ πέρα τη λίμνη. Φεύγουμε από Πόρτο Λάγος και πάμε πορεία προς Κομοτηνή. Είχε αρκετή κίνηση το μοναστήρι, δεν το περίμενα. Καθημερινή σήμερα. Μπράβο. Τώρα έλεγα να πάω στο φανάρι, αλλά δεν προλαβαίνω. Έχω να γυρίσω Αλεξανδρούπολη. Θα κάνω μια στάση Κομοτηνή για καφέ, να δω και 2-3 φιλαράκια στην Κομοτηνή. Στο Πόρτο Λάγος είχα να έρθω καιρό, σχεδόν ένα χρόνο. Δεν τα αποφάσισα, τα μάξι τα χαλασμένο, γιατί τα μάξι έχει και πολλά χιλιόμετρα. 430.000 χιλιόμετρα. Το έχω 22 χρόνια. Εντάξει, κάνει τη δουλειά του. Εάν το προσέχεις με τα σέρβις του, όλα καλά. Βλάβες δεν μου βγάζει. Σπάνια, δεν λέω μεγάλο λόγο. Όσο αντέξει.